come. What a day, You look lonely. I can fix that. You look like a good show. Dying for the right cause is the most human thing we can do. Λεπτό της ταινίας που επέλεξα είναι η σκηνή που παρουσιάζεται ένα γυναικείο ολόγραμμα τεχνητής νοημοσύνης με τη βοήθεια οπτικών εφέ της Joy, με τον κεντρικό ήρωα της ταινίας Blade Runner Nexus 9 να στέκεται εντυπωσιασμένος από την παρουσία της. Η σκηνή αυτή ανήκει στην ταινία του Blade Runner 2049, μια ταινία επιστημονικής φαντασίας σε μια σκοτεινή ατμόσφαιρα με συμβολισμούς που προκύπτουν από βασικά φιλοσοφικά ερωτήματα που αφορούν την ανθρώπινη φύση, για το τι είναι αυτό που καθορίζει το ανθρώπινο και τι ορίζει το μη ανθρώπινο. Διαδραματίζεται στο φουτουριστικό Λος Άντζελες το έτος 2049. Στη σκηνή που επιλέχθηκε βλέπουμε τον κεντρικό ήρωα να περπατάει και να σταματάει στην εντυπωσιακή παρουσία ενός γυναικείου ολογράμματος. Εδώ παρουσιάζεται η Joy σε τεράστια κλίμακα, εντυπωσιακή, όμορφη και μεγαλοπρεπής. Το αρχικό μονόλεπτο της ταινίας έχει μοντάζ συνέχειας και αργό ρυθμό. Παράλληλα ακούγεται μουσική σε χαμηλή ένταση, καθώς ο ήχος του νερού. Παρατηρούμε τη διαφορά κλίμακας των δύο πρωταγωνιστών, με τον ήρωα να δείχνει μπροστά στο γυναικείο ολόγραμμα μικροσκοπικός. Στο αρχικό μονόλεπτο, όταν ο ήρωας βγάζει το περίστροφο, παρεμβάλλεται μία φωνή που του υπαγορεύει να μην πράξει νευρασμό. Ενώ στη δική μου εκδοχή άλλαξα το νόημα της σκηνής, γιατί θέλησα να αφήσω τον ήρωα να σκοτώσει την κοπέλα. Στο νέο μοντάζ διαφοροποίησα τόσο την αφήγηση όσο και το ρυθμό. Αλλάζοντας τη σειρά των πλάνων, η πρώτη σκηνή του αρχικού μονόλεπτου τοποθετήθηκε στο τέλος του τελικού, ενώ ξεκινάει με ένα πλάνο δείχνοντας το πρόσωπο του πρωταγωνιστή, χωρίς να έχει επιτευχθεί πλάνο εδραίωσης. Ως μοντάζ συνέχειας δεν ξεκινάει με ένα establish shot, ώστε να δούμε και τα δύο πρόσωπα να συναμιλούν, αλλά κατευθείαν με τον ήρωα, χωρίς να δίνεται η ακριβής θέση του χώρου. Στη συνέχεια το γυναικείο ολόγραμμα απευθύνεται σε αυτόν. Για το νέο μονόλεπτο επιλέχθηκε η απουσία του λόγου και η μόνη ηχητική παρουσία είναι αυτή της μουσικής. Το μουσικό κομμάτι είναι του Βαγγέλη Παπαθανασίου και ακολουθεί το ρυθμό της ιστορίας. Ωστόσο, μετά τα λόγια που φαίνεται να λέει η κοπέλα χωρίς να ακούμε τι λέει, το όμορφο σκηνικό ανατρέπεται και αρχίζει ο ήρωας να αντιδρά άσχημα. Η σκηνή με τη λεζάντα «Όσα θέλεις να δεις» και «Όσα θέλεις να ακούσεις» επαναλαμβάνεται 2 φορές. Ο λόγος που έγινε αυτό είναι για να ενισχυθεί το μήνυμα μέσω της λεζάντας, καθώς δεν ακούγονται λόγια και η λεζάντα μπορεί να βοηθήσει στο να υπονοηθεί το μήνυμα. Ο ήχος ήταν μεγάλος σύμμαχος.
Η μουσική ακολουθεί τη ροή της ιστορίας και ντύνεται ηχητικά στα σημεία που χρειάζεται. Για να ενισχυθεί η ένταση που έχει ο ήρωας, δείχνουμε πρώτα ένα πλάνο κοντά στο πιστόλι, μετά ένα πλάνο στο πρόσωπο και ξανά το ίδιο. Ενώ ο ρυθμός μέχρι τότε ήταν ήρεμος, στη συνέχεια με τη βοήθεια της μουσικής ο ρυθμός εντείνεται καθώς κορυφώνεται με τον ήχο του πυροβολισμού. Πριν από τον ήχο του πυροβολισμού, παρεμβάλλεται ένα cut παρατεταμένης διάρκειας χρησιμοποιώντας λίγα δευτερόλεπτα μαύρο και αμέσως μετά ακούγεται ο ήχος του πυροβολισμού ενώ ακολουθεί κενό ήχου και εικόνας. Με αυτόν τον τρόπο ο φόνος υπονοείται χωρίς να τον δουν οι θεατές. Έτσι κορυφώνεται η δράση, ακολουθεί χαμηλότερης έντασης μουσική και σταδιακά συνεχίζει ο ήχος της επιλεγμένης μουσικής. Δημιουργείται με αυτόν τον τρόπο μια κλιμάκωση που εντείνει την έκπληξη του θεατή. Μετά την πράξη του φόνου συνεχίζονται τα πλάνα να εστιάζουν στο πρόσωπο του ήρωα, με την πλειονότητα αυτών να είναι μεσαία ή κοντινά. Αυτό δεν γίνεται με βάση τη μέθοδο των 3 μεγεθών σύμφωνα με τους κανόνες του σκρούμπελου του αφηγηματικού μοντάζ. Γίνονται jump cuts από πλάνο μεσαίο σε κοντινό ή πολύ κοντινό με σκοπό την ανάδειξη του συναισθήματος και της έντασης που βρίσκεται ο ήρωας. Με τα extreme close-ups ήθελα να προσδιορίσω τη συγκίνηση, το συναίσθημα, τις βαθύτερες λεπτομέρειες στην έκφραση και κατ' επέκταση στη σκέψη του ήρωα. Η τελευταία σκηνή τελειώνει με τον ήρωα να αποχωρεί. Τα συναισθήματά του εντείνονται και από την εναλλαγή των χρωμάτων και τις φωτιστικές συνθήκες που αλλάζουν στο χώρο από σκούρο κόκκινο σε ψυχρό μπλε έχει ενδιαφέρον. Τα οπτικά συνδετικά που χρησιμοποιούνται είναι το cut για να ενώσει τα πλάνα, το fade out και για τον ήχο είναι το fade για να αποκλιμακωθεί το ηχητικό περιβάλλον και να τονίσω την παύση. Συμπερασματικά θα χωρίζαμε το νέο μοντάζ σε 3 μέρη. Το πρώτο αφορά το αφηγηματικό μέρος, όπου στο τελικό μοντάζ στα συνέχεια άλλαξε το νόημα, καθώς άλλαξε η σειρά διαδοχής των πλάνων σύμφωνα με το πείραμα του σοβιετικού σκηνοθέτη Λεβ Κουλέχοφ. Σε αυτό προσθέτουμε και τη σύνδεση των κοντινών και μεσαίων πλάνων, αλλά και τον ρυθμό που εντείνεται λίγο πριν το τέλος με σκοπό τη μεγαλύτερη συναισθηματική φόρτιση. Το δεύτερο αφορά την αισθητική, μέσω των γραφιστικών και κυρίως των εναλλαγών των χρωμάτων και των φωτιστικών συνθηκών. Η χρωματική απόδοση είναι αρμονισμένη με την ψυχολογική κατάσταση και απόχρωση του κόκκινου ή του ψυχρού μπλε, δείχνει τα συναισθήματα του ήρωα. Το τρίτο αφορά την απουσία του λόγου και την παρουσία μόνο της μουσικής συνοδείας, η οποία ακολουθεί το ρυθμό και την αφήγηση και εναρμονίζεται σε αυτή. Η ηχητική επέμβαση του πυροβολισμού συντέλεσε στη διαφοροποίηση και ενίσχυση της νέας απόδοσης και ρυθμού της ταινίας.